αυτό. Τώρα είναι ένα συνδυασμός φόρμας με λίγο πιο καλά ρούχα. Εμένα μου αρέσει. Και εμένα μου αρέσει πολύ. Θα το έβαζες? Όχι. Εγώ. Η Κατερίνα μέχρι στιγμής δεν θα βάλει τίποτα. από Εντάξει, αυτό το εγώ look. έχω λίγο πιο κλασικό στυλ, ρε παιδί μου, γι' αυτό. Ναι. Sweats all day, φόρμες και για όλα τα look. Εμένα μου αρέσει. Και εμένα μου αρέσει, άλλο θα το βάζα εγώ. Ναι. Εγώ είμαι πιο Ναι. στάνταρ. Εγώ λέω 100%. Ναι, και εμένα μου αρέσει πολύ. Αλλά επίσης θεωρώ ότι στους περισσότερους που δεν θα. Ή δεν θα το έκαναν, όχι μόνο. Εγώ πιστεύω ότι Είναι στους μια περισσότερους πάρα πολύ αρέσει καλή- γιατί το βλέπουν σε φωτογραφίες που το έχει κάνει στη λίστα. Εγώ πάλι θα πω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή λύση στο να φορέσεις κάτι καλό και να είσαι και άνετος. Εμένα γι' αυτό μου αρέσει. Δηλαδή, μπορείς να πας για ένα κρασί, για ένα φαγητό με αυτό το look. Άμα είναι με σακάκι, σε συνδυασμό με φόρμα ή με πουκάμισο. Εγώ γελάω γιατί φαντάζομαι την Κατερίνα να βγει. Ναι, εντάξει, εμένα δεν με φαντάζομαι, ρε παιδιά. Ούτε εμείς, ναι. Αλλά εντάξει, είναι και ανάλογα το στυλ, το σωματότυπο. Είναι Αλλά πολλά. Προχωράω. Εγώ δεν φοράω φόρμες για να βγω